λέξη λοιπόν διαφορετικός, το αντίθετό της, πώς σου έρχεται στο μυαλό, ποιο μπορεί να είναι? Βαρετό. Όμοιος. Ίσως. Ίδιος. Όμοιος. Η αντίθετη λέξη προφανώς είναι το όμοιος. Παρόμοιος. Ίδιος. Ίδιος. Νομίζω ότι θα ήθελα μια μέρα, και παιδιά και ενήλικες, να ζήσουμε ως ανάπηροι. Να πάμε στο σχολείο ως ανάπηροι, στις δουλειές μας ως ανάπηροι, να νιώσουμε λίγο και εκείνοι που ζουν. Ξέρω εγώ, να πάμε ένα μεγάλο ταξίδι όλοι μαζί τώρα, έτσι όπως είμαστε. Να ζήσουμε στη ζωή, να ανταλλάξουμε μάλλον ζωές, να ζούμε τη ζωή κάποιου άλλου για ένα μήνα. Αν οι άνθρωποι ήμασταν πολύχρωμα μολύβια, ο κόσμος θα ήταν πολύ πιο όμορφος και πολύχρωμος. Οι τρόφιμοι να εκτελούν εθελοντική εργασία ώστε να βοηθήσουν και στα έργα τα οποία έχουν μείνει πίσω και ώστε όταν θα βγουν να είναι πιο εύκολη ένταξη στην κοινωνία λόγω δουλειάς και γνωριμιών. Υποθέτω ότι θα ήταν να ταξιδεύουν όλοι ελεύθερα, ώστε να μπορούν να γνωρίζουν τον κόσμο και να επηρεάζονται από τις διάφορες κουλτούρες που υπάρχουν. Hipster. Αγάπης και λουλούδια. Παρίσι. Σαν να βλέπω τον πύργο του Έφυλ. Μεθυσμένη. Τι μου άρεσε μυαλό, δύναμη, αυτοπεποίθηση. Άνεση. Τατού. Βλέπω. Διαφορετικός. Τρέλα. Όραμα. Οικογένεια. Ρύζι. Παράδεισος.